κύπελο νικώντας, επικρατώντας του Ολυμπιακού με 80-70. Είδατε την κάρτα με τα συνολικά στατιστικά για να μην χάσουμε τίποτα από την απονομή. Πάμε γρήγορα σε διαφημίσεις και όταν επιστρέψουμε θα έχουμε μπει και σε ροή Αθλητικής Κυριακής. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, ο Παναθηναϊκός είναι ο κυπελούχος Ελλάδας στο μπάσκετ. Μετά από ένα πολύ καλό παιχνίδι επιβλήθηκε του αιώνιου αντιπάλου του Ολυμπιακού 80-70. Να πάμε απευθείας στο κλειστό του ελληνικού. Εκεί βρίσκεται ο Βαγγέλης Ιωάννου και ο Βασίλης Κουντής, οι οποίοι έχουν και το ρεπορτάζ. Σας ακούμε. Βασίλη, σε ακούμε. Εδώ είμαστε. Ναι. Το 10ο κύπελλο του Παναθηναϊκού. Το 10ο από τα 34, το 15ο τελικό, 46ο τρόπαιο της ιστορίας του. Η πινακοθήκη του που συνεχίζει να εμπλουτίζεται, 29 πρωταθλήματα, 12 κύπελλα, 4 ευρωπαϊκά. Πάμε όμως σε αυτό που αξίζει να μιλήσει περισσότερο από κάθε άλλο, τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Κώστα. Δημήτρη, στο πρώτο ημίχρονο δεν πήγε καλά, στο δεύτερο ημίχρονο όμως ήσουν MVP του αγώνα. Κρίθηκε από τη δική σου απόδοση στο παιχνίδι. Πού κρίθηκε? Όχι, δεν έχει σημασία η απόδοση η ατομική. Σημασία έχει η ομαδική δουλειά και νομίζω ότι κάναμε πολύ καλή δουλειά. Καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού με σκληρή άμυνα, αρκετές καλές φάσεις στην επίθεση. Και το σημαντικό είναι ότι κερδίσαμε το πρώτο τίτλο. Ναι, αλλά για να πάρεις. Για να πάρει αυτό το τρόπαιο, είναι το τρόπαιο του MVP. Πάει να το πάρει απλά. Ναι. Είναι μια ιστορική στιγμή αυτή που θα εκδηληχθεί τώρα, διότι για πρώτη φορά μετά από το 98 και πέρα, μετά από 11 χρόνια, κάποιος άλλος παίκτης εκτός από τον Δημήτρη Διαμαντίδη θα κληθεί να πάρει. Βεβαίως αυτό είναι το τρόπαιο του MVP, δεν είναι αυτό το κύπελλο. Το παιδί θαύμα της Εθνικής και του Παναθηναϊκού, το παιδί θαύμα του ελληνικού μπάσκετ, έκανε το θαύμα του και απόψε για λογαριασμό του Παναθηναϊκού με τα συνεχόμενα τρίποντα, με τα 3 τρίποντα την ώρα που η μπάλα έκαιγε. Παίρνει την σκητάλη από έναν συμπαίκτη, τον Κώστα Τσαρτσαρή, ο οποίος ανακηρύχθηκε MVP το 2006 στο Γαλάτσι, το 2007 στο Άκα με τον Αγόρ και το 2008 με τον Μαρούσι, με τον Αγόρ και με τον Παναθηναϊκό. Και πλέον απόψε είναι η ώρα του Δημήτρη Διαμαντίδη. Νωρίτερα πριν από τον Τσαρταρί ήταν ο Κόμματος. Πιο μπροστά οι υπόλοιποι παίκτες για να ξετυλιχθεί το Γαϊτανάκι. Και τώρα ο Διαμαντίδης, ο οποίος Τη σημερινή βραδιά του 34ου τελικού κυπέλλου Ελλάδας Μπάσκετ Ανδρών. Η απονομή θα γίνει από τον κύριο Άρη Γολέμη, μέλος της ΔΣ της ΕΟΠ. Δεν ξέρω αν έχουμε κι άλλες συνεντεύξεις από τον αγωνιστικό χώρο του Παναθηναϊκού. Ο Διαμαντής. Αυτό που πήρε προηγουμένως τι ήταν τότε? Του πρώτου σκόρερ του τελικού. Με 16 πόντους. Καλά. Άρα είναι πρώτος σκόρερ, MVP και κυπελούχος. Και δεν κάθεται εκεί όλη την ώρα. Θα μην κουράζετε κιόλας. Αρκεί ακόμα μέχρι να πει ο Ολυμπιακός θα πάρει μετάλλια. Ναι. Θα μεσολαβήσει βεβαίως και η απονομή των μεταλλίων στους παίκτες του Ολυμπιακού. Αν είναι έτοιμος ο Δημήτρης Χατζηγεωργίου με τον Γιώργο Λιμιάδη, να του δώσουμε το μικρόφωνο. Ναι, βρισκόμαστε εδώ στον αγωνιστικό χώρο και νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε και την πρώτη άποψη του Γιώργου Λιμιάδη λίγο πριν σηκώσει ο Διαμαντίδης για μια ακόμη φορά ένα ακόμη κύπελλο. Λοιπόν, Γιώργο, εν κατακλείδη λοιπόν. Εν κατακλείδη νομίζω ότι ήταν ένα συγκλονιστικό παιχνίδι περίπου για 35 λεπτά. Νομίζω ότι είναι αξιοσημείωτο το ποσοστό του Παναθηναϊκού στα τρίποντα 10 στα 20 και αν δεν απατώμε και στο περσινό τελικό το ποσοστό του Παναθηναϊκού ήταν πάρα πολύ μεγάλο για την κρισιμότητα που έχει αυτό το παιχνίδι. Όπως και στα μάτια κανονικής περίοδου, Γιώργο. Και ένα σημαντικό ζήτημα είναι ότι ο Παναθηναϊκός χτύπησε όλα τα pick and roll με το 5, διέγνωσε την αδυναμία που έχει συνήθως ο Ολυμπιακός απέναντι στο Παναθηναϊκό στην αντιμετώπιση του pick and roll. Και η διαφορά χτίστηκε στο τέλος σε 1-2 λεπτά από τα συνεχόμενα τρίποτα του Διαμαντίδη. Γιώργο Μπράντοβιτς έλεγε να πέσουμε από τα 15 λάθη. Τελικά 15 λάθη και ο Ολυμπιακός και 10 ο Παναθηναϊκός. Πόσο σημαντικά ήταν τα λάθη στην εξέλιξη του αγώνα και του αποτελέσματος? Νομίζω ότι και όσο το παιχνίδι ήταν στην κόψη του ξηραφιού και οι δύο ομάδες είχαν χαμηλά λάθη. Δηλαδή τα περισσότερα του Ολυμπιακού γίνανε στο τέλος που είχε χαθεί σχεδόν η υπόθεση. Λοιπόν, συγγνώμη που διακόπτουμε, άκοψα Δημήτρη Χατζηγεωργίου. Πάμε στο Βαγγέλη Ιωάννου, ναι. Πάμε να ακούσουμε Διαμαντίδη. Ολοκληρώσαμε γιατί πήγε να πάρεις το βραβείο του πρώτου σκόρερ, 1, το βραβείο του MVP, 2, θα σηκώσει και το κύπελλο. Τι σημαίνει αυτή η αποθέση για σένα από παίκτες, από φιλάθλους από όλο τον κόσμο? Όπως ξαναλέω και πριν, το σημαντικό είναι ότι κερδίσαμε τον πρώτο τίτλο και είμαστε πολύ χαρούμενοι. Όλα τα άλλα είναι λεπτομέρειες.
που βγαίνουν κάποια στιγμή στο παιχνίδι, είτε είμαι εγώ είτε κάποιο άλλο παιδί. Νομίζω ότι κάναμε πολύ καλή δουλειά ομαδική και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Κερδίσαμε τον τίτλο. Ναι, αλλά για να πάρει δύο μεγάλα σούτ, τέτοια σημαίνει ότι πρέπει να έχει και ψυχή και πάθος. Εκείνη τη στιγμή ήμουν μαρκάρσο, σούταρα και πήγα. Εντάξει, πολύ απλά. Δεν υπάρχει κάποιο θέμα. Κώστα, μισό λεπτό. Ναι, Βασίλη, ακούω. Πώς του φαίνεται που μετά από 12 χρόνια θα είναι αυτός που θα ανέβει πρώτος και όχι ο Αλβέρτης? Πώς σου φαίνεται μετά από 12 χρόνια που θα ανέβεις εσύ να πάρεις τον τρόπο και όχι φραγκίζεις ο Αλβέρτης? Ή θα το πάρετε μαζί, δεν ξέρω. Σίγουρα είμαι πολύ χαρούμενος που θα σηκώσω την κούπα. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό αυτό είναι λεπτομέρεια, η τελευταία λεπτομέρεια. Το σημαντικό είναι ότι η ομάδα κέρδισε ένα τίτλο, τον πρώτο τίτλο. Συνεχίζουμε, έχουμε στόχο άλλα δύο τρόπαια και από αύριο θα συνεχίσουμε για αυτά τα δύο. Να είσαι καλά, Δημήτρη, σε αφήνουμε για την απονομή. Ανεβαίνει ο Ολυμπιακός, ο μεγάλος ηττημένος της απόψινής βραδιάς. Και πάμε στον Κωνσταντίνο Μελάγες, έχει δίπλα το Στράτο Περπέρογλου. Στράτο, ποιο πιστεύεις ότι ήταν το κλειδί της νίκης του Παναθηναϊκού? Εντάξει, πιστεύω στο τέλος πετύχαμε κάποια πολύ μεγάλα σουτ. Πήραμε ψυχολογία από αυτά τα σουτ, παίξαμε καλή άμυνα στο τέταρτο δεκάλεπτο και πιστεύω οι λεπτομέρειες στην τελευταία περίοδο κρίναν τον νικητή. Υπήρχε κάποια στιγμή στο παιχνίδι, στη διάρκεια του παιχνιδιού, που αισθάνθηκες άβολα, που αισθάνθηκες να πεις όχι, τι γίνεται εδώ τώρα? Σίγουρα σε ένα τελικό μέχρι να τελειώσει το παιχνίδι δεν είσαι σίγουρος ότι ο Ολυμπιακός ήταν μπροστά σε κάποια διαστήματα, καταφέραμε και τον πιάσαμε. Πήραμε την νίκη και αυτό είναι που μετράει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε ξανά στον Δημήτρη Χατζηγεωργίου. Αν μπορεί ο Γιώργος Λιμιάτης να μας συνεχίσει αυτά τα οποία μας έλεγε νωρίτερα. Λοιπόν, Γιώργο, δεν ήταν όμως αυτός ο τελικός μια ακόμη επανάληψη των όσων τέρπι είχαμε ξαναδεί. Είδαμε πολλά καινούργια στοιχεία. Υπήρχε το στοιχείο της έκπληξης, όπως με την άμυνα προσαρμογής που χρησιμοποίησε για κάποιο χρονικό διάστημα ο Παναθηναϊκός. Βέβαια, νομίζω ότι σε εκείνο το σημείο ο Ολυμπιακός αντέδρασε και βρήκε σκορ και κατάφερε να επανακάμψει. Δεν νομίζω ότι υπήρχαν πολλά στοιχεία έκπληξης. Ο Παναθηναϊκός έπαιξε το αγαπημένο του παιχνίδι με το pick and roll, με τη συνεργασία δύο παικτών πάνω στην μπάλα. Και ο Ολυμπιακός προσπάθησε πάρα πολύ να βάλει την μπάλα μέσα στο καλάθι. Νομίζω ότι το καθοριστικό στοιχείο στο δεύτερο ημίχρονο ήταν αυτό που είπαμε και στη μετάδοση. Ενώ στο πρώτο ημίχρονο οι κοντοί του Παναθηναϊκού δεν είχαν μεγάλη συμμετοχή στο σκορ. Στο δεύτερο ημίχρονο ήταν καθοριστική, ιδιαίτερα βέβαια με την παρουσία του Διαμαντίδη. Από εκεί πέρα ήταν ένα παιχνίδι που θα λέγαμε ότι εκτός από το ποιος νίκησε, ποιος έχασε, προάγαμε καθόλου το σπορ. Μάλλον, Γιώργο, θα μας τα πει στη συνέχεια. Πάμε όμως στον Κωνσταντίνο Μελάγες, γιατί νομίζω ότι έχει τον Τζανίρο Πάρκο. Κωνσταντίνε, σε ακούμε. Janiro, what did you think went wrong for Olympiacos and finally you lost the trophy? We just stopped playing strong. You know, they did a great job of, just keep running. They kept running pick and roll and just kept applying pressure on us offensively, and we broke down defensively. They made a lot of tough shots, and the rest is history. Η πρώτη μας ερώτηση είχε να κάνει με το τι πιστεύει, γιατί χάθηκε αυτό το παιχνίδι από τον Παναθηναϊκό. Μας είπε ότι μας πίεσαν αρκετά στην άμυνα, προσπέρασαν, πήραν μια διαφορά προς το τέλος του παιχνιδιού και ευστόκησαν σε κάποια μεγάλα σουτ προς το τέλος. Do you think this loss would play a different role against Panathinaikos in 7 days for the championship now? No, I don't think so. It's going to be a tough game, just like it was tonight. We just got to come out and play focus for 40 minutes and, give ourselves a chance to win the game in the end. Τον ρωτήσαμε αν η σημερινή ήττα του Παναθηναϊκού θα παίξει ρόλο ψυχολογικά κυρίως για το παιχνίδι που έρχεται σε 7 μέρες για το πρωτάθλημα. Μας είπε ότι είναι ένα τελείως διαφορετικό παιχνίδι. Αυτό που πρέπει να διορθώσουμε είναι ότι πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι για 40 λεπτά και όχι για λιγότερο. Σωστά. Λοιπόν, ο Παναθηναϊκός κατακτά το 46ο τίτλο της ιστορίας, το 12ο από τα 34 κύπελα, το 5ο στη σειρά. Σε λίγο ο Μπράντοβιτς θα κατακτήσει το 30ο τίτλο της ιστορίας του. Εδώ βλέπουμε τους παίκτες του Παναθηναϊκού πάνω στο πόντιου με τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας, τον Ανδρέα Μιαούλη, να απονέμει τα μετάλλια. Είδαμε και τον Φραγκίσκο Αλμπέρτη με πολιτικά, μια σκηνή ασυνήθιστη που πιθανόν ούτε ο ίδιος θα τη φανταζόταν, ούτε ο κόσμος, ότι δηλαδή θα είναι παρόν με πολιτικά ρούχα. Όμως αφού φέτος από τα 35 μάτς του Παναθηναϊκού έχει παίξει μόνο σε ένα, στην πρεμιέρα της Ευρωλίγκας με Ζαλγκίρις Κάουνας, ο Δημήτρης Ιτούδης, ο έτερος συνεργάτης του, ο Μπράντοβιτς, ο Πιστιόλης, ο Σάβας Αρώνης, ο γυμναστής, ο Άκης Παναγιωταράς και οι υπόλοιποι για τον Μπράντοβιτς. Μια
ακόμη ένα τεκμήριο κυριαρχίας, αφού ο Ομπράντοβιτς κατακτά απόψε τρομερό ρεκόρ στα 9 χρόνια, στις 9 σεζόν.